Γεια σας, έχω ένα τραγούδι. Να το πω εγώ. Έχω τον Τζόι μαζί μου και με κάνει να και με σκοτωμέ. Με σκοτώνουν. Με κάνουν παμ παμ και θέλω να με κάνουν παμ παμ. Και να ξέρεις ότι θα κάνω 100.000 με το σατά μου και παίρνω αμάξια, κλέβω τράπεζες, κλέβω τα πάντα, κλέβω όπλα, σκοτώνω ανθρώπους και μαφιές και αυτούς τους βλάκες τους σκοτώνω και έχω πιστόλι και τους σκοτώνω και δεν ξέρουν τι θα κάνω, πώς θα κάνω που δεν ξέρουν και θα τους σκοτώσω το μαχαίρι στην κοιλιά και το μαχαίρι και στη μούρη, το μαχαίρι μέσα στο μάχη, το μαχαίρι μέσα στην κοιλιά, το μαχαίρι